Once simple skills such as holding a spoon, going to the toilet on their own, or taking off their coat have been learnt, children start acquiring more complex abilities in keeping with their age and potential. These capacities will enhance your child's independence. Independent behaviour that you can encourage are those associated with personal hygiene, such as using cutlery, washing on their own, choosing and preparing their clothes for the next day, household chores, giving them a daily task such as laying the table, tidying up their own room, putting out the rubbish, and autonomy in the street such as being able to read and recognize signs and posters, telling the time, making simple purchases in local shops. Έχω την αίσθηση ως κοινωνικός λειτουργός ότι όταν συνεργαζόμαστε με τους γονείς, αυτό που πρέπει να έχουμε κυρίως στο μυαλό μας είναι ότι η αυτονομία είναι κάτι που ξεκινάει από πολύ νωρίς στη ζωή των ανθρώπων και όχι κατά ανάγκη στην ενηλικίωσή τους. Είναι επίσης μια διεργασία η οποία είναι μακρόβια, ενδεχομένως διαρκεί και όλη τη ζωή του ανθρώπου, που σημαίνει ότι η δική μου εμπειρία είναι ότι οι γονείς από πολύ νωρίς πρέπει να βάζουν κάποιες βάσεις που θα βοηθήσουν τα παιδιά τους αργότερα στην αυτονόμησή τους, σε όποιο βαθμό είναι αυτή η αυτονόμηση αργότερα. Και ειδικά νομίζω στην παιδική ηλικία, αυτό που κυρίως είναι σημαντικό είναι οι γονείς να αισθάνονται ότι προσφέρουν αυτό που μπορούν για τα παιδιά τους μέχρι κάποια στιγμή που θα πρέπει να αισθανθούν ότι ήρθε η ώρα να συνεργαστούν και με κάποιους ειδικούς, να ακούσουν ενδεχομένως και κάποιες διαφορετικές ίσως απόψεις για το πώς θα μπορούσαν τα παιδιά τους να εξελιχθούν από εδώ και πέρα. Αυτό φαντάζομαι ότι χρονικά συμβαίνει σε μια ηλικία που αρχίζει ίσως και η εφηβεία και ενδεχομένως είναι και λίγο πιο δύσκολα τα πράγματα για τους γονείς, διότι όπως κάθε άνθρωπος η εφηβεία φαντάζομαι φέρνει κάποιες έτσι διαφορές στον τρόπο που σκεφτόμαστε, στον τρόπο που συμπεριφερόμαστε. Και εκεί νομίζω που πλέον είναι ένα σημαντικό ορόσημο, ας το πούμε, είναι στην ενηλικίωση πλέον του ανθρώπου ή κοντά στην ενηλικίωση. Τα πράγματα νομίζω είναι πιο ξεκάθαρα ίσως ως προς τους στόχους στο φυσικό πληθυσμό, στο γενικό πληθυσμό μάλλον, ότι κάποιος θα βρει δουλειά για παράδειγμα ή ότι κάποιος θα φύγει από το σπίτι του, κάτι το οποίο δεν είναι δεδομένο όταν ένας γονιός μεγαλώνει με ένα παιδί που έχει κάποιες πρόσθετες ανάγκες και έχει εξορισμού ο γονιός προσφέρει περισσότερα σε αυτό το παιδί. Εκεί λοιπόν νομίζω ότι είναι αρκετά σημαντικό οι γονείς να αισθάνονται ότι υπάρχουν ειδικοί γύρω τους που θα μπορέσουν να τους καθοδηγήσουν σε αυτά τα βήματα, είτε αυτά έχουν να κάνουν με την εκπαίδευση, είτε έχουν να κάνουν με την εργασία ή έχουν να κάνουν με την ψυχαγωγία, με τον ελεύθερο χρόνο, με το αν κάποιος θα μείνει με τους γονείς του ή όχι, αν θα μείνει αυτόνομα ή με κάποιο τρόπο αυτόνομα τέλος πάντων. Αυτό. Learning is a lifelong process. The time invested in developing your child's autonomy is the best gift you can give them.